Η κεραμική τέχνη ήταν διαδεδομένη στην Ελλάδα από αρχαιοτάτων χρόνων. Πλήθος ευρημάτων μας το επιβεβαιώνουν. Ο πυλός αυθονούσε στον ελλαδικό χώρο και τον χρησιμοποιούσαν στην κατασκευή σκευών καθημερινής χρήσης και τελετών. Οι αγγιοπλάστες του έδιναν μορφή και γινόταν αγγεία. Αμφορεύς, στάμνος, πίθος, ινοχόη, ειδόλιο είναι μερικά από αυτά. Οι αγγιογράφοι στη συνέχεια ζωγράφιζαν τα αγγεία απεικονίζοντας πάνω σε αυτά θεούς, ήρωες, παραστάσεις από τις καθημερινές ασχολίες και της ψυχαγωγίας. Έτσι και τα αγγεία μας δίνουν πληροφορίες για τη ζωή των αρχαίων Ελλήνων. Η κεραμική παράδοση συνεχίζεται ως σήμερα στον τόπο μας με σπουδαίους κεραμιστές. Τώρα κι εσείς, παιδιά, παίξτε με τον πυλό. Αφήστε τη φαντασία να σας καθοδηγήσει και δημιουργήστε πλάσματα και μορφές του μύθου.